Να καλησπερίσουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Θωμά Μανώλη, υποψήφιος βουλευτής με το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο, το γνωστό σε όλους μας ΕΠΑΜ, αλλά για να σας γνωρίσουμε καλύτερα, όχι να πούμε. Πολύ σωστά. Πολύ καλησπέρα σας, κυρία Θεοδωροπούλου. Καλησπέρα σας. Πείτε μου σας παρακαλώ, όχι πού? Όχι σε αυτή την κατάσταση. Όχι σε αυτή την κατάσταση στην οποία ζούμε. Θέλουμε να ενημερώσουμε τους Έλληνες πολίτες ότι υπάρχει και άλλος δρόμος. Υπάρχει και άλλη εναλλακτική πρόταση για έξοδο από αυτή την κατάσταση. Ο δρόμος αυτός ποιος είναι κατά το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο? Ο δρόμος αυτός κατά το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο είναι ένας δύσκολος δρόμος, αλλά είναι ένας δρόμος με προοπτική. Κατά την άποψή μας, θα πρέπει να πάρουμε κάποια πολύ σοβαρά μέτρα ως χώρα, αν θέλουμε να βγούμε από αυτή την κατάσταση. Ένα από αυτό και ίσως το πιο επώδυνο και αυτό που φοβάται περισσότερο ο κόσμος είναι να βγούμε από το ευρώ και να επιστρέψουμε σε εθνικό νόμισμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο κατανοούμε γιατί ο κόσμος το φοβάται, αλλά θα πρέπει να ξέρει ότι είναι ο μοναδικός δρόμος ο οποίος θα πρέπει να ακολουθηθεί αν θέλουμε να έχουμε την όποια ελπίδα. Είναι όμως μακρύς, δεν είναι? Γιατί αν γυρίσουμε τώρα σε άλλο νόμισμα, μέχρι να εξισορροπηθεί το πράγμα και να έρθει μια τάξη και μια ισορροπία στα πράγματα εδώ στη χώρα, θα περάσουν κάποια χρόνια. Πολύ σωστά. Θα περάσει κάποιο διάστημα. Αλλά κοιτάξτε να δείτε τώρα, ποιες είναι οι εναλλακτικές προτάσεις που έχουμε. Ή θα κάτσουμε στο ευρώ και αυτή είναι η κατάσταση στην οποία διαβιώνουμε, θα χειροτερεύει μέρα με τη μέρα, ή θα ακολουθήσουμε έναν άλλο δύσκολο δρόμο, να πατήσουμε στα πόδια μας, να ελέγξουμε την οικονομία μας εμείς και όχι η Οικονομισιόν ή οποιοδήποτε άλλος, για να προχωρήσουμε εν πάση περιπτώσει και να έχουμε προοπτική. Πιστεύετε ότι ο μονόδρομος που έχουν μάλλον επιλέξει για μας, χωρίς εμάς, θεωρείτε ότι είναι επικίνδυνος ως τραγικός για τη χώρα? Θεωρείτε δηλαδή ότι υπάρχει αδιέξοδο? Θεωρώ ότι εκτελείται ένα πολύ συγκεκριμένο σχέδιο, κυρία Θεοδωροπούλου. Εγώ δεν ήρθα εδώ για να μασίσω τα λόγια μου. Αυτό πιστεύει άλλωστε και πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού. Ο κόσμος αυτό συζητάει έξω στους δρόμους, στις πλατείες, στα καφενεία, ότι όλα αυτά είναι ένα πολύ καλά οργανωμένο σχέδιο των αχυραανθρώπων της νέας τάξης πραγμάτων και των δοσύλλογων που μας κυβερνούν. Αυτό είναι ξεκάθαρο για μας. Το οποίο σχέδιο σύμφωνα με το ΕΠΑΜ τι λέει? Το οποίο σχέδιο σύμφωνα με το ΕΠΑΜ είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν έρθει εδώ πέρα ώστε να καταλύσουν την εθνική μας κυριαρχία και να μας αγοράσουν κομμάτι-κομμάτι σε εξευτελιστική τιμή. Αυτό είναι το ζητούμενο. Φυσικά με τη βοήθεια των ντόπιων τοποτηρητών, της εγχώριας πλουτοκρατίας. Αυτοί λοιπόν συμμάχησαν και μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση την οποία διαβιώνουμε όλοι. Εμείς λοιπόν δεν θα πρέπει να συμμαχίσουμε για να πετάξουμε αυτούς τους ανθρώπους έξω από τη χώρα. Και τους ντόπιους και τους ξένους. Συνεργάζεστε αυτή την ώρα με τον κύριο Παπαθεμελή, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Κοιτάξτε, το ΕΠΑΜ είναι μέτωπο. Είναι ουσιαστικά μια κοινωνικοπολιτική συμμαχία η οποία έχει συγκεκριμένα προτάγματα. Θεωρούμε ότι σε αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε, το να συμμαχίσουμε εμείς οι Έλληνες πολίτες τόσο προεκλογικά όπως εμείς προτείναμε, όσο και μεταεκλογικά, είναι κάτι το οποίο είναι κάτι παραπάνω από αναγκαιότητα. Εφόσον ο κύριος Παπαθεμελής και η Δημοκρατική Αναγέννηση συμφωνούν στα προτάγματα που θέτει το ΕΠΑΜ ως βασικά και κέρια, τα οποία μπορώ να σας τα αναλύσω εντός ολίγου αν θέλετε, τότε δεν έχουμε κανένα λόγο να διαφωνήσουμε ή να μην αποδεχτούμε τον κύριο Παπαθεμελή. Εμείς οι ίδιοι προτάσουμε την ενότητα πάνω απ' όλα, άρα όταν κάποιος έρχεται και σου λέει ότι θέλω να βοηθήσω προς αυτή την κατεύθυνση, δεν μπορείς να του κλείσεις την πόρτα. Άρα είστε ανοιχτοί και σε όποιες μετεκλογικές συνεργασίες, έτσι? Ναι, είμαστε ανοιχτοί σε όποιες μετεκλογικές συνεργασίες, εκτός από τη Χρυσή Αυγή, με την οποία μας χωρίζει αίμα στην κυριολεξία, και όλους αυτούς οι οποίοι έχουν ψηφίσει τη Δανειακή Σύμβαση και τα μνημόνια επίσης. Δεν μπορούμε να συμμαχίσουμε με κάποιον τον οποίο θέλουμε να δικάσουμε. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Επικεφαλής του κινήματος αυτού είναι ο κύριος Καζάκης, οικονομολόγος. Όχι, λάθος. Επικεφαλής του ψηφοδελτίου είναι η κυρία Μαρία Δελιβάνη Νεγρεπόντη, πρώην πρίτανης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Ναι. Απλά το ΕΠΑΜ είναι πιο γνωστό από τον κύριο Καζάκη. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ο κύριος Καζάκης είναι ο πιο γνωστός ΕΠΑΜίτης. Έτσι. Αυτή είναι και ο πιο πραγματικότητα. παλιός θα έλεγα. Σωστά. Και ο πιο παλιός. Ο ιδρυτής, αν μπορείτε να μου επιτρέπετε τον όρο. Ναι, είναι ένα από τα ιδρυτικά στελέχη, σίγουρα. Λοιπόν,
πολύ γνωστός για τις θέσεις του, γνωστός οικονομολόγος στην Αθήνα κυρίως. Θεωρείτε ότι υπάρχει ρεύμα εδώ στη Θεσσαλία, πρόσφορο έδαφος για τις δυνάμεις του ΕΠΑΜ? Βεβαίως υπάρχει. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε καθημερινά από την διατριβή μας με τον κόσμο ότι οι απόψεις του ΕΠΑΜ γίνονται ολοένα και πιο αποδεκτές. Και για να επιστρέψω λίγο και στο θέμα του ευρώ-δραχμή, έτσι, που είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι, ας πούμε, αυτή τη στιγμή οι μελέτες του ΕΠΑΜ δείχνουν ότι ο ένας στους δύο Έλληνες θέλει να επιστρέψουμε στη δραχμή. Το θέμα είναι ότι αυτός ο οποίος θέλει να επιστρέψουμε στη δραχμή ξέρει γιατί θέλει να επιστρέψουμε στη δραχμή, ενώ αυτός που δεν θέλει να επιστρέψουμε στη δραχμή φοβάται να επιστρέψουμε στη δραχμή. Καταλαβαίνετε ότι αυτοί οι συσχετισμοί μέρα με τη μέρα αλλάζουν ως προς τις δικές μας απόψεις. Κύριε Μανώλη, τι θα τρώμε αν επιστρέψουμε στη δραχμή? Θα τρώμε αυτά που παράγουμε, κυρία Θεοδωροπούλου. Είπατε θα τρώμε ό,τι παράγουμε. Σωστά. Ξέρετε όμως ότι οι κυβερνήσεις διαχρονικά, δυστυχώς, τα τελευταία 30 χρόνια έχουν κάνει μια χώρα μη παραγωγική, μια χώρα που και τα σκόρδα της τα φέρνει από την Ινδία, που δεν έχουμε τίποτα να δείξουμε πέρα το απέραντο γαλάζιο του ουρανού και της θάλασσας. Επιτρέψτε μου να έχω διαφορετική άποψη. Με στοιχεία 2010 η Ελλάδα έχει διατροφική αυτάρκεια 94%. Αυτό σημαίνει είναι στοιχεία επίσημα, έτσι, τα οποία μπορούν να σας δοθούν από τον Πανελλήνιο Αγροτικό Σύνδεσμο, ας πούμε. Ναι, άλλα στοιχεία έδωσε χθες ο πρόεδρος της ΕΑΣ Βόλου, για παράδειγμα, αλλά ας μην το θέσουμε εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι από την τροφή μας μέχρι και το αυτοκίνητό μας, μέχρι, όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά που περάσανε τα τελευταία 30 χρόνια από την Ελλάδα, μας έχουν κάνει έναν άχρηστο λαό. Όχι, συγγνώμη, εγώ δεν θεωρώ ότι... Πώς θα το ανατρέψουμε αν επιστρέψουμε στη δραχμή? Ναι, χίλια συγγνώμη, αλλά εγώ δεν θεωρώ ότι είμαστε ένας άχρηστος λαός ο οποίος έχει κάποιο γενετικό πρόβλημα. Όχι βέβαια, αλλά όταν έχουν δημιουργήσει τη φούσκα του χρηματιστηρίου, αυτοί που δημιούργησαν τη φούσκα του χρηματιστηρίου, κυρία Θεοδωροπούλου, είναι οι ίδιοι, και των στεγαστικών δανείων. Ναι, είναι οι ίδιοι οι οποίοι έκαναν και το εγκληματικό PSI προ λίγων ημερών. Είναι οι ίδιοι μαφιόζοι. Γιατί πρόκειται περί μαφιόζων, δεν μπορώ να τους χαρακτηρίσω. Αυτό λέω, συμφωνώ σε αυτό το σημείο μαζί σας. Αλλά από εδώ και πέρα λέω, αν επιστρέψουμε στη δραχμή, πείτε μου πώς θα τα καταφέρουμε. Πρώτα απ' όλα θα τα καταφέρουμε να εισάγουμε αυτά που χρειαζόμαστε, όπως τα εισάγει κάθε άλλη χώρα η οποία χρησιμοποιεί εθνικό νόμισμα, με συνάλλαγμα. Αυτή τη στιγμή στην Τράπεζα της Ελλάδος βρίσκονται 26 δισεκατομμύρια, τα οποία φτάνουν για 2 χρόνια εισαγωγών πετρελαίου, φαρμάκων και ειδών πρώτης ανάγκης, και επίσης να υπάρχει αρκετό χρήμα ώστε να εξυπηρετηθεί ο κόσμος μέχρι να γυρίσουμε στο εθνικό νόμισμα. Για να γυρίσουμε στο εθνικό νόμισμα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Θα πρέπει να περάσουν από 6 έως 12 με 14 μήνες. Αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Έτσι. Είναι όμως ο μόνος δρόμος τον οποίο θα πρέπει να ακολουθήσουμε αν θέλουμε να έχουμε ελπίδες ως ελληνικός λαός. Γιατί εγώ σας λέω το εξής. Ακόμα και αν θεωρήσω ότι αυτά που μας λένε οι δοσύλλογοι πολιτικοί και η Τρόικα είναι σωστά. Δηλαδή ότι το 2020 και καλώς εχόντων των πραγμάτων και εφόσον όλα αυτά, ας πούμε, τα οποία μας λένε εφαρμοστούν πλήρως και πετύχουν κτλ. Λοιπόν, το χρέος μας θα φτάσει στο 120% του ΑΕΠ. Αυτό δεν μας λένε. Θα είναι βιώσιμο το χρέος τότε? Έχετε ρωτήσει κανέναν οικονομολόγο ο οποίος μπορεί να σας πει αν ένα χρέος πάνω από 50% είναι βιώσιμο? Γιατί δεν είναι βιώσιμο. Έτσι. Άρα ουσιαστικά μας τάζουν λαγούς με πετραχίλια. Υποτιμάν την νοημοσύνη μας και μας φέρονται με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι αυτούς τους ανθρώπους να τους ξεφορτωθούμε. Να τους δικάσουμε και να τους ξεφορτωθούμε. Ξεκάθαρες κουβέντες. Εγώ να σας ευχηθώ καλή δύναμη στον αγώνα που κάνατε, τον τίμιο και τον έντιμο, τουλάχιστον αυτό τον γνωρίζουμε όλοι. Και κυρίως καλή δύναμη σε εσάς τις επόμενες μέρες που ακολουθούν. Εδώ θα μας ξαναπούμε. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.